Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Med Professional και την κυρία Χόβρη για την τιμή που μας κάνετε να μας απονέμετε ένα βραβείο για τη γενοτομία και την εξωστρέφεια. Εννοείται. Και θα μας φιλοξενήσετε. Εννοείται, με μεγάλη μας χαρά. Η εταιρεία μας, η BioSelect, ιδρύθηκε το 2002 στην Κρήτη, όταν γεννήθηκε η ιδέα παραγωγής ενός εκχυλίσματος που παράγονταν παραδοσιακά επί αιώνες, με σύγχρονες επιστημονικές μεθόδους, προκειμένου να επιτευχθεί η σταθερότητα της ποιότητας και να ελεγχθεί η αποτελεσματικότητά του. Παραδοσιακά το εκχύλισμα παραγόταν ως εξής. Τοποθετούνταν ελαιόλαδο σε ένα σκεύος μαζί με το δίκταμο, στη χόβολη για πολλές μέρες και το ανακάτευαν περιοδικά, έτσι ώστε το ελαιόλαδο να εκχυλίσει χρήσιμα συστατικά από το βότανο. Αφού το άφηναν να καθιζάνει, το έπιζαν με μελισσοκέρι. Έφτιαχναν δηλαδή τη λεγόμενη παραδοσιακή κεραλυφή, όπου δεν έλειπε σχεδόν από κανένα σπίτι και τη χρησιμοποιούσαν ανάλογα για διάφορες περιπτώσεις, καψίματα, χτυπήματα, συγκάματα παιδιών κλπ. Σήμερα η εταιρεία μας, όπως προανέφερα, παράγει το εκχύλισμα με σύγχρονες μεθόδους και με καινοτόμο διαδικασία, με μηχανήματα που φτιάξαμε αποκλειστικά για την παραγωγή του. Σε αυτό το μοναδικό και καινοτόμο προϊόν δώσαμε την ονομασία Δικταμέλια και το έχουμε κατοχυρώσει στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Συναντήσαμε μεγάλες δυσκολίες στη διαδικασία παραγωγής του εκχυλίσματος, καθότι σύμφωνα με οδηγίες καθηγητών που έχουν κάνει ανάλογες μελέτες για το φυτό, θα έπρεπε να θρηματιστεί πριν ξεκινήσει η διαδικασία εκχύλισης, έτσι ώστε να αποδώσει το μέγεθος των συστατικών, καρβακρόλι, θυμόλι κλπ. Πράγμα που αποδείχθηκε ιδιαίτερα δύσκολο. Εκτός από την παρασκευή τσαγιού που θεωρείται θεραπευτικό σύμφωνα με τις παραδοχές από τους αρχαίους γιατρούς, Πλίνιο, Διοσκουρίδη και άλλους, πριν από αρκετές δεκαετίες οι ντόπιοι στην Κρήτη συνέλεγαν ανεξέλεγκτα ποσότητες άγριου δίκταμου για λογαριασμό της ιταλικής ποτοπιαίας Μαρτίνι για την παραγωγή του βερμούτ. Έτσι, ο αυτοφυής δίκταμος κατέστη βότανο προς εξαφάνιση και απαγορεύτηκε η συλλογή του και εμπορίας σε τέτοιες ποσότητες. Με το δεδομένο ότι έχει κηρυχτεί προστατευόμενο είδος, δεν συλλέγουμε αυτοφυή δίκταμο, αλλά τον καλλιεργούμε με συγκεκριμένα πρότυπα και βιολογική καλλιέργεια, ούτως ώστε να πετυχαίνουμε σταθερή ποιότητα και χαρακτηριστικά του προϊόντος. Το ελαιόλαδο δεν θεωρείται άριστος διαλύτης για την εκχύλιση του βοτάνου, αντιθέτως είναι μάλλον κακός. Όμως είναι το πιο αγνό και ωφέλιμο συστατικό για την υγεία μας και το δέρμα. Εφόσον επί αιώνες αυτή η συνταγή είναι αναμφισβήτητα αποτελεσματική, την ακολουθήσαμε και έχουμε δικαιωθεί. Το 2011 ανακαλύψαμε ότι ο δίκταμος δεν ήταν φαρμακευτικό φυτό. Δεν συγκαταλέγεται σύμφωνα με τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων στα φαρμακευτικά φυτά. Αυτό για μας ήταν μια πολύ δυσάρεστη έκπληξη και αποφασίσαμε να κάνουμε όλες τις ενέργειες που απαιτούνται έτσι ώστε ο δίκταμος τελικά να θεωρείται φαρμακευτικό φυτό από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Με τη βοήθεια της καθηγήτριας κυρίας Ιωάννας Χίνου από τη Φαρμακευτική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, παρόλο που θεωρήθηκε πολύ δύσκολο και ίσως ακατόρθωτο, συγκεντρώσαμε όλο αυτό το υλικό που χρειαζόταν ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός, ώστε να θεωρηθεί φαρμακευτικό. Ακολούθησε μια διαβούλευση περίπου για 2 χρόνια και τελικά το 2014 ο δίκταμος από το 2014 έχει συγκαταλλαγή στα φαρμακευτικά φυτά. Στα σχέδιά μας για το μέλλον είναι να πραγματοποιήσουμε κλινικές μελέτες με αξιόπιστους στους οργανισμούς, έτσι ώστε να αποδειχτεί με επιστημονικό τρόπο και μεθόδους η αποτελεσματικότητα του προϊόντος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με ακούσετε. Εμείς σας ευχαριστούμε.